Με χρώματα τώρα, Τα μαύρα μαζί, τα άσπρα μαζί. Και φοράει και το κόρη 40 χρονών. Αγαμητή. Αγαμητή και φέρει ένα, να της κάνω το ψωνιό, όποιον βρω. Σώπα ρε Τζότζι. Το τέρας της κίνης. Τι? Το τέρας εσύ. Το τέρας της κίνης. Αλλά καλό κοριτσάκι. Τσατάκι. Αυτά τα ψέματά της στο πιστολάκι. Έχεις στο δωμάτιο? Και με καμία δεν είδα, ούτε εμένα με είδε, ούτε εγώ την είδα πεντακάθαρα. Δηλαδή, πέρασες καλά με αυτό. Μόνο με μένα θέλει να πηγαίνουμε εκδρομή, όταν πηγαίνουμε στο εξωτερικό. Όχι καλέ, επειδή δεν είμαι στιφνή και δεν είμαι ιδιότροπη, με ανέχεται έτσι όπως έχω τα ρούχα μου, τα φτιάχνει αυτή. Πρώτη φορά την έβλεπες? Η δεύτερη φορά. Αλλά επειδή έχει μείνει με προηγούμενους ανθρώπους, με μία κυρία 3 φορές, δεν ήθελε να πάει ξανά με αυτή τη συγκεκριμένη. Για πες πάλι μια τίγρη, 3 τυγράκια. Μία τίγρης, 3 τυγράκια. Και σιγά σιγά θα την αμώνεις. Μία τίγρης, 3 τυγράκια. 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 Менчан, τσέντσαν, τσέντσαν, τσάλς, τσέντσαν. Αυτά δεν τα ξέρω τα κινέζικα. Менчан. Πώς? Менчан. Μέντζα. Τσέντσαν. Τσέτζαν. Τσέντσαν, τσάλς. Όχι, Εξήγησε έτσι να το λέει. Το менчαν σημαίνει... Όχι. Τσέντσαν, σέντισαν, менчαν. Μέντισαν. Ποιος τα λέει? Τσέντσαν, τσάλς. Τσέντσαν τους άλλους. Τσέντσαν, τους έντισαν. Τι γλώσσα. Δεν ξέρω, λαρισέικα. Βολιώτικα μας, Πες τα, μέντσαν, τσέντσαν. Α, δεν τα μπορώ αυτά. Μέτσαν, τσέτσαν, σάτσα. Τσέτσα μέτσαν. Δεν μπορώ αυτά. Τσέντσαν, μέντσαν, τσέντσαν, τσάλ, τσέντσαν. Τσέντσαν, μέντσαν, τσέντσαν, τσάλ, τσέντσαν. Είναι τα αντανακλαστικά σας, 30 χρονών, ρε. Είναι τα αντανακλαστικά, ρε, μην παίζετε. Μια πάπια, μα ποια πάπια. Μια πάπια, μα ποια πάπια. Μια πάπια, μα ποια πάπια. Μια πάπια με παπιά. Μια πάπια με παπιά. Μια πάπια με παπιά. Όλο μαζί. Μια πάπια με παπιά. Όχι ρε, μια πάπια με ποια πάπια, μια πάπια με Μια πάπια, μια πάπια. Ναι. Έλα. Καλά, αυτό δεν το YouTube. Εδώ μία πάπια, μα μια πιάπια, με έχουν τρελάνει. Να λέω μία πάπια, μα ποια πάπια. Μια πάπια με παπιά. Με παπιά. Ναι, έλα σούλα, έλα. Η μάνα σου. Έλα. Ποια μάνα μου, ο θείος μου είναι. Με το τον ίδιο. Γιάννη το Η φιλάδι. φωνή είναι ίδια. Α, είναι ίδια. Ρε Σιγιάννη, ρε αγόρι μου. Ρε αγόρι μου, βρε Γιαννάκη μου. Sorry ρε Γιαννάκη. Αύριο ή μεθαύριο. Δηλαδή τους μπόγους εδώ. Ναι. Το είναι στον πόγο. Ένα τετράδιο θα γράψουμε τις καθαρές λέξεις. Όχι, αύριο δεν μπορώ, θα το πω. Βρέχει καταρακτώδης. Βρέχει καταρακτοδός. Βρέχει καταρακτοδός. Και βρέχει καταρακτώδης. Δεν σταματάει. Καταρακτόδη. Καταρακτώδη. Άλλες λέξεις να τις ξέρουμε σωστές. Αφιχθείς. Αύριο, αν έχει καμιά πτήση βράδυ, μπορώ κατά τη σωστό να πάω στο μαγαζί. Αφιχθήσα. Χθες. Το ξέρεις εσύ, το αφιχθείς. Δεν θυμάμαι τι ώρα ραντεβού είναι, να Πώς το πω λέγεται να αυτός το πω ή να που... κλείσει Σάββατο. Ναι, πρέπει να σου το πω τώρα. Πού φτάνει. Αφιχθείς. Πού φτάνει, αλλά πού είσαι. Ξέρω που τα ξέρω αυτά. Από τα αθλητικά, όταν έρχονται οι παίκτες από το εξωτερικό, λέει αφιχθείς ο τάδε ποδοσφαιριστής συνέχεια. Α, ναι. Ήρθε, Ναι, έφτασε. Εγώ πώς το είπα να δεις. Εντάξει, τότε Σάββατο. Αφιχθείων. Εντάξει. Αφιχθυντές. Άντε, Στη φυλάκι. Ρώμη έτσι τους έκανα για τρελαινόμουν για το εσπρέσο έτσι. Ρε, Γεωργία, να σου πω λίγο κάτι. Σφινάκια κατευθείαν. Ρε, Γεωργία, δεν σου είπαμε να πεις μια πάπια, μα ποια πάπια. Είναι, αυτό ρωτάει. Σε ρωτάω, μια πάπια, μα ποια πάπια. Και μου λες εσύ μια πάπια με παπιά. Άρα όλο πρέπει να το πεις. Μία πάπια. Όχι έτσι, ρε κοπέλα μου, δεν είναι έτσι. Μια πάπια, μα ποια πάπια. Μια πάπια με παπιά. Μια πάπια. Τι
μία πάπια? Μία πάπια με παπιά. Μία πάπια με παπιά. Μία πάπια με παπιά. Δεν καταλαβαίνεις τι λέω. Να ρωτήσεις και να απαντήσεις. Μια πάπια με ποια πάπια, μια πάπια με παπιά. Μία